Στα παραμύθια τίποτε δεν είναι ρόδινο. Όπως και στην πραγματική ζωή άλλωστε. Μόνο που στα παραμύθια το τέλος πάντα είναι ευτυχισμένο. Στα παραμύθια υπάρχουν δράκοι, κακές μάγισσες, γίγαντες μοχθηροί. Αυτοί που αδικούν τους άλλους. Όπως και στην πραγματική ζωή άλλωστε. Στα παραμύθια υπάρχουν οι ήρωες. Οι καλές κοπέλες, τα γενναία παλικάρια. Όπως και στην πραγματική ζωή άλλωστε. Μόνο που στα παραμύθια αυτοί πάντα νικούν. Εμείς στο παραμύθι της ζωής, ποιο ρόλο θα επιλέξουμε? Του δράκου Ή του παλικαριού? της κακιάς μάγισσας Ή της καλής κοπέλας? Του μοχθηρού γίγαντα ή του συνετού ανθρώπου? Ποιοι επιλέγουμε να είμαστε και πώς συμπεριφερόμαστε? Επιλέξτε εσείς τον ήρωα που σας αντιπροσωπεύει. Αλλά αν θέλετε, σταθείτε και αναρωτηθείτε. Αναρωτηθείτε και αν στο παραμύθι της ζωής σας κάνετε τις ίδιες επιλογές. Μια φορά και έναν καιρό, μέσα στο δωμάτιο της Αγγέλας, ήταν ένα βιβλίο. Το βιβλίο αυτό δεν ήταν σαν τα άλλα βιβλία στο δωμάτιο. Είχε κομμένη μια σημαντική σελίδα, τη σελίδα των περιεχομένων. Κι έτσι, κανείς δεν ήξερε σε τι κεφάλαια ήταν χωρισμένο. Παρόλα αυτά, το βιβλίο είχε μέσα του κάτι υπέροχες εικόνες και μια υπέροχη ιστορία και ονομαζόταν Μπιλ ο Γενναίος. Όμως καθόλου γενναίος δεν ήταν ο Μπιλ. Τα άλλα βιβλία που φορούσαν όλες τις σελίδες δεν τα καλούσαν ποτέ στα δείπνα, στα πάρτι που έκαναν και κανένα δεν τους έδινε την ευκαιρία να γίνει μέλος της παρέας. Και ο Μπιλ δεν έκανε τίποτα. Καθόταν μόνος του στο ψηλό ράφι δεξιά μαζί με ένα τρίπιο μπαλάκι του τένις. Όλη μέρα έβηχε από την πολλή σκόνη, αλλά κανείς δεν έδινε σημασία. Το μόνο που έλεγαν ήταν Μπιλ, σταμάτα πια τα γκουγ. Ένα βιβλίο χωρίς περιεχόμενα δεν αξίζει τίποτα. Κανείς δεν θα σε διαβάσει ποτέ. Ο Μπιλ, αν και ένιωθε πολύ άσχημα και έκλαιγε συνέχεια, φοβόταν να αντιδράσει. Πού να αντιμετωπίσει ολόκληρη βιβλιοκοινωνία μόνος του? Πάντως, είχε προσπαθήσει πολλές φορές να πλησιάσει τα άλλα βιβλία, αλλά τίποτα. Τον έδιωχναν πριν καν πλησιάσει. Η σελίδα του ήταν σκισμένη από όταν γεννήθηκε. Είχε χαθεί στην πυρκαγιά του μικρού βιβλιοπωλείου όπου έμενε η οικογένειά του. Ο Μπιλ είχε τύχει και η μητέρα της Αγγέλας τον βρήκε στα απομεινάρια του βιβλιοπωλείου. Ανέγκυχτο σχεδόν από τη φωτιά και έτσι τον πήρε. Μια μέρα λοιπόν, έτσι όπως έβηξε, έπεσε από το ράφι στο πάτωμα. Τα γύρω βιβλία άρχισαν να γελάνε και να λένε «Ορίστε τι παθαίνει ένα βιβλίο που θέλει να τραβήξει την προσοχή πάνω του». Ενώ υπάρχουν τόσα υπέροχα και ολοκληρωμένα βιβλία. Μόνο ένα βιβλίο, το βιβλίο ο αράπης μας, έτρεξε κοντά του. «Είσαι καλά?» Νομίζω ότι έσκυσα το εξώφυλλο. Πονάω πολύ. «Έλα, θα σε φροντίσω εγώ. Ξέρεις, κι εγώ τα έχω περάσει αυτά. Ήμουν αποκλεισμένος από την κοινωνία εξαιτίας του ονόματός μου. Αράπης, έκαναν. Όνομα για το βιβλίο είναι αυτό. Αλλά ξέρεις τι έκανα για να σταματήσουν όλα αυτά?» Τι?
Τους έδωσε να καταλάβουν ότι το βιβλίο δεν το κάνουν τίτλους του, οι πολλές ή λίγες σελίδες του, το μέγεθός τους και η ποιότητα του χαρτιού, αλλά το τι πραγματικά κρύβουν μέσα τους αυτές τις σελίδες. Και πριν προλάβει καλά-καλά να τελειώσει τη φράση του, η Αγγέλα που είχε ακούσει το θόρυβο από την πτώση του Μπιλ πήγε στο δωμάτιο. Είδε τον Μπιλ και αμέσως τον σήκωσε και τον έσφιξε στην αγκαλιά της και ύστερα τον έβαλε στο κρεβάτι για να είναι πιο μαλακά. Εκείνος ξαφνικά ένιωσε τόση ζεστασιά. Τα άλλα βιβλία κοίταζαν με απορία και άκουγαν την Αγγέλα να μονολογεί καθώς χάιδευε τον Μπιλ πως ήταν το πρώτο βιβλίο της και ότι είχε πολύ μεγάλη αξία για αυτήν, γιατί η ιστορία του την είχε συγκλονίσει και της είχε γεννήσει την αγάπη για τα βιβλία. Είχε τον Μπιλ τόσο καιρό στο ψηλότερο ράφι, μέχρι να βρει χρόνο να το πάει για νέα βιβλιοδεσία, για να μην πάθει άλλο τίποτα. Τα βιβλία τότε κατάλαβαν πως δεν έχει σημασία το πώς είσαι ή το πώς μοιάζεις εξωτερικά. Αν έχεις κάποια σελίδα σκισμένη ή αν προέρχεσαι από ένα μικρό και κατεστραμμένο βιβλιοπωλείο. Αλλά σημασία έχει το τι έχεις στο βάθος της ψυχής και της καρδιάς σου. Το όνειρο του Μπιλ να γίνει αποδεκτός και μέλος της παρέας των βιβλίων μόλις είχε πραγματοποιηθεί. Μπορεί να μην ήταν γενναίος, αλλά ήξερε να συγχωρεί. Και λίγο καιρό μετά, για να μην ξαναχαλάσει και πονάει, η Αγγέλα τον πήγε στο βιβλιοδέτη και έγινε σαν καινούριος. Τα βιβλία είχαν πια καταλάβει το λάθος τους και τώρα κάνουν πάρτι, δείπνα και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Όλα μαζί και όλοι είναι χαρούμενοι.